και χωρίς τύψεις έψιλον. Γιατί παρμπούτσαλα τους λέει οι άλλοι. Παρμπούτσαλα θα λέω κι εγώ. Καλέ τη παρμπούτσαλα, εσύ τα λες τέλεια. Να τέτοιες λαμπρές πελάτισσες χρειαζόμαστε που σου λέγα. Κατάλαβες. Και έτσι κάνουμε τον οκλασικό του σπιτιού του Medium. Πώς θα το πάρει ο κύριος καθηγητής? Δεν θα το πάρει γιατί δεν θα το μάθει. Αυτός 5 με 8 κάθε μέρα παριστάνει τη θεοφανία που αποθυσαυρίζει τις αγιογραφίες. Και εγώ 5 με 8 κάθε μέρα θα παριστάνω τη Ζηνοβία το Medium. Και στις εφημερίδες δεν θα πάρουμε τη διεύθυνση. Δεν μας πάρει η πρέφα κανείς και την πατήσουμε. Θα δώσουμε τον αριθμό του κινητού μου και θα με παίρνουν εμένα για τους λόγους που θα έρθουν. Πάλι στην παρανομία με βγάζετε. Βγάλε μωρί την πλάκα σου, φτιάχνουμε. Πώς λέμε μάγισσες του Eastwick. Εμείς θα λεγόμαστε μάγισσες της Παλαιοχώρας. Πολύ καλό, πολύ καλό. Δεν έφυγε ακόμα. Έλαντε, ο σκασμένος Καλλικράτης, άντε. Η ώρα είναι 4:30 και 20 δευτερόλεπτα. Στον επόμενο τόνο η ώρα θα είναι 4:30 και 30 δευτερόλεπτα, είπε μελπομένη, κοιτώντας το ρολόι της. Μελπομένη, γιατί παριστάνεται το 145. Για σένα το κάνω, Καλλικράτη μου, για να σε ειδοποιήσω. Ανησυχώ μη χάσεις το μάθημα. Και από πότε ενδιαφέρεστε εσείς για τα μαθήματά μου? Όχι απλά ενδιαφέρεται, κόβεται. Δεν κόβεται. Να τώρα μας έλεγε πόσο υπερήφανοι είναι που παρακολουθείτε αυτά τα μαθήματα. Ναι, αυτό έλεγα. Έλεγα μάλιστα ότι αν δεν βρεθούν κάποιοι άνθρωποι σαν και σένα, Καλλικράτη μου, να μάθουν να συντηρούν τις βυζαντινές μας εικόνες, τι θα γίνει η εθνική μας κληρονομιά? Ευτέρπη, δεν σε αναγνωρίζω. Γιατί, εγώ μου αναγνωρίζω. Τέλος πάντων, τώρα πρέπει να φύγεις. Όχι, αισθάνομαι πονοκέφαλο. Δηλαδή τα μάτια μου κάνουν πουλάκια. Να φανταστείτε τη Δεσποινίδα μελπομένη, τη βλέπω αυτή τη στιγμή σαν κοράκι με χρυσό λαιμό. Καλά το είπα. Τα μάτια μου κάνουν κοράκια. Πουλάκια. Φοβερός πονοκέφαλος, μάλλον θα χάσω την πρώτη ώρα. Πονοκέφαλο, να σας φτιάξω μια σουπίτσα, Καλλικράτη. Σκάσε, μελπομένη, που θα φτιάξεις και σουπίτσα. Καλλικράτη μου, πρέπει να φύγεις. Είναι η εθνική μας κληρονομιά στη μέση. Είναι η εθνική μας κληρονομιά που σου λέω έχω πονοκέφαλο. Όχι, όχι Καλλικράτη. Δεν θα αφήσουμε εμείς τις εικόνες μας να ξεχαρβαλωθούν επειδή εσύ βλέπεις τη μελπομένη κοράκι. Ευτέρπη, σε παρακαλώ. Μα πρέπει να φύγεις κανένα λεπτό. Στον καλό, Καλλικράτη. Και να προσέχεις. Από το πεζοδρόμιο να πηγαίνεις. Ο Καλλικράτης, με έναν αστεναγμό, αποχώρησε, αφήνοντας τις γυναίκες να συνεχίσουν το σχέδιό τους. Δόξα τω Θεώ, ξεκουμπίστηκε. Λοιπόν, κορίτσια, εγώ πάω πάνω να ετοιμαστώ. Εσείς φτιάξτε τη βιβλιοθήκη. Αλφα, και μην ξεχάσετε το κουδούνι να το αλλάξετε. Να γράφει πάνω Ζηνοβία. Λοιπόν, ξεκινάμε.
Πάμε, μελπομένη. Εμένα αυτό το μάτι με φοβίζει, μελπομένη. Όταν αρχίσουν να πέφτουν τα φράγκα, αυτό το μάτι θα μας κλείνει το μάτι. Αλφα, κατάλαβα. Έλα, κουράγιο, Μιρέλα. Η Μιρέλα άνοιξε την πόρτα. Ναι. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Έχω ραντεβού με τη Μαντάμ Ζινοβία. Είμαι η βοηθός της, Μιρέλα. Καθίστε, θα σας ετοιμάσω τον καφέ σας. Μέχρι να έρθει η Μαντάμ Ζινοβία, πώς τον πίνετε? Μέτριο. Γεια σας. Γεια σας. Εγώ έχω ραντεβού με ένα από σας. Αλλά ήρθα νωρίς γιατί καίγομαι για κάτι αισθηματικά. Και μόνο η Μαντάμ Ζινοβία μπορεί να βοηθήσει. Έχετε ξανάρθει? Έρχομαι κάθε εβδομάδα. Η Μαντάμ Ζινοβία είναι καταπληκτική. Να σας συστηθώ, Ζωή Μελισσινού, δικηγόρος. Εσείς εργάζεστε? Όχι, έχω τελειώσει φιλολογία βέβαια. Ο σύζυγός μου είναι καθηγητής στο πανεπιστήμιο και δεν μπόρεσε να εργαστώ. Ασχολούμαι με τις δημόσιες σχέσεις του. Και να ερχόμαστε εδώ, με αυτούς τους συζύγους, όλο και κάποιες αμφιβολίες θα έχουμε. Αλφα, για το δικό μου δεν έχω καμία αμφιβολία. Στα μάτια με κοιτάει. Είναι και αυτή η μεγάλη διαφορά ηλικίας που έχουμε, καταλάβατε. Για κάποιον άλλον όμως, όλο και κάποια αμφιβολία θα έχετε. Έψιλον, να μην έχω. Αλλά τι να σου κάνει κι αυτό, παντρεμένη είμαι. Να, τώρα λείπει σε ένα συνέδριο στην Αγγλία. Και θέλω να σιγουρευτώ. Έχει πάει μόνος ή με καμιά άλλη μαζί? Μην ανησυχείτε καθόλου. Η Μαντάμ Ζινοβία θα σας τα ξεδιαλύνει όλα. Και δεν μου λέτε. Αυτός ο άλλος τι δουλειά κάνει? Της Μαντάμ Ζινοβίας. Θα μπορούσα παρακαλώ να κλείσω ένα ραντεβού? Ναι, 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 αύριο στις 6. Ναι, δεσποινή Ζωή. Έψιλον, μου λέτε παρακαλώ που είσαστε ακριβώς? Ναι, συγγνώμη, παλαιοχώρα, μάλιστα. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Η Ευτέρπη, ντυμένη τώρα με ένα εξωτικό φόρεμα και ένα περίτεχνο τουρμπάνι, βγήκε από το δωμάτιο. Αυτό που πήρα να δω πως πάει με τον πονοκέφαλο. Είναι καλύτερα. Έλα εδώ, έλα να σε σφίξω στην αγκαλιά μου. Έλα εδώ, μοναδική γυναίκα της ζωής μου. Μα είμαι μοναδική, μου λες αλήθεια? Αλφα, μου φαίνεται τα προσκομμένα. Άλλη μια φορά που πνίγομαι μες στο πιωτό. Ευτέρπη, τέλεια Βύση. Καλά, είσαι η τέλεια Βύση, με βλέπεις να έχω ντυθεί. Τέλειος Βαλάντης. Αλφα, είσαι τέλεια ντυμένη. Ζινοβία, μωρέ, έχω ντυθεί. Κάτσε να πιάσω Ζινοβία, Ζινοβία. Ζινοβία θα έρθω να λοιπόν, τέλεια Ζινοβία, που το θύμα, στο θυσιαστήριο. Άκου να σου πω τι ψάρεψα. Εκτός από τον καφέ τι άλλο λέει, το γιαούρτι το λέει. Το προβιωτικό. Γιατί το light δεν δείχνει καλή τύχη.